6 αυγά, 350 γραμμάρια ζάχαρη, 150 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 3,5% λιπαρά. Και όχι 35% λιπαρά. 200, γιατί δεν έχει το κόμμα. 280 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει πάλι μόνο του. 100 γραμμάρια βούτυρο αγελαδινό λιωμένο. 2 σφινάκια μαύρο ρούμι, ξύσμα από 2 λεμόνια. Για το γλάσο λεμονιού θέλουμε 100 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Χυμό από 1 λεμόνι, παγωτό βανίλια, 200 γραμμάρια αμύγδαλα ανάλατα και 200 γραμμάρια ζάχαρη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Δεν ακούγατε την κάρτα μου όμως και αυτό δεν δεν πειράζει. Εσύ γνωρίζεις κόμματα τελείες. Ναι. Το κόμμα που παίζει σήμερα είναι αυτό το κόμμα που ήταν εκεί στη συνταγή. Δεν θέλω άλλα κόμματα, Όχι, δεν έχουμε άλλα κόμματα αυτά. Τι κάνουμε, αγαπημένοι μας Τέλεια, για πες. Λοιπόν, η συνταγή είναι πάρα πολύ απλή. Βάζουμε τα αυγά μας στο Θα φως. σπάσουμε τα αυγά μας. όχι πλάκα. Όχι. Και πλάκα μαζί άμα θέλουμε. Και Χτυπάμε τα αυγά. τέλεια. Δεν το κάνω εγώ όσο ώρα εσύ μες κάτι άλλο. Μου λες, όταν τους βάζεις στην δόνηση δεν εξητάρονται, έτσι παραμένουν πάντα αυγά. Όχι, είναι... Χτυπιούνται και Είναι το μελέτα, μόλις το χτυπήσεις αυτό. Φουσκώνει αυτό, βάζει. Τι εύκολο τρόπο να χτυπάς Για παράδειγμα, παίρνουμε και ενέργεια που φουσκώνει μόνο του. Αυτό είναι. Εδώ τα δίγια κάβλευα, τώρα να βάζω αλεύρι. Θα προσθέσουμε και τη ζάχαρη μέσα. Μπορούμε να βάλουμε και μαύρη ζάχαρη αν θέλουμε. Θα σταματήσει, Δεν πάει και το ελεύθερο. Βάζουμε και μετά τη ζάχαρη. Μετά τη ζάχαρη θα βάλουμε το αλεύρι. Σταματάμε. Ναι, είναι πολύ εύκολο. Σταματάμε για να μην γίνει τάση. Για να μην γίνουμε, ναι. Είμαστε... Τώρα χτυπάμε σιγά σιγά. τη μεγάλη στιγμή. Όχι, μην φοβάσαι. Το μας κάνει ψηλό κοφτές κινήσεις. Τα Χριστούγεννα εκεί. Ξέρει άνθρωπος, βγήκε η πρίζα. Αν όχι, ήξερε από μόνη της. Τέλεια. Πολύ ωραίο είναι αυτό. Και να προσθέσουμε και το ξύσμα λεμονιού. Σιγά σιγά θα το προσθέσουμε Δεν μου άρεσε τα θέλετε να βάλουμε αυτή του... Μα γιατί το λες αυτό, αφού δεν Του βαφέ, αυτού που βάζει, Πού είναι η κόρη μου τώρα εδώ να παίξουμε, να γίνουμε όλοι χάλια. Και θα βάλουμε και το βούτυρο. Μήπως είναι καλύτερη ιδέα να αναλάβεις εσύ, Ελένα. Τελείωσε. Τώρα ναι, τώρα Όχι τώρα στα εύκολα συστέλιο, περάσαμε την άσπρη θύελα. αυτό είναι μαύρο ρούμι Κρατάτε και ένα σφινάκι και το πίνετε. και το πιείτε εσείς την ώρα που φτιάχνετε αυτό το υπέροχο. Τώρα μην κάνεις ότι έπαθες κάτι. Ρούμι είναι. Βάζουμε και την κρέμα γάλακτος. Λοιπόν, θα βάζουμε όλα μαζί, είναι πάρα πολύ απλό. Δεν Τώρα χρειάζεται. τα αφήνεις τα πρόσωπα αυτό. Αυτό δεν το αφήσω. Αυτό το βάζουμε 10 λεπτά, ξεπλενόμαστε και μετά βάζουμε και αλάτι και κάνουμε και πίτι. Κάνει γενικό το τρώμε το συγκροτό. Έτσι, αυτό αμέσως. Και έχει μια μυρωδιά Παναγιά μου. Έπρεπε φανταστώ δεν μαγειρεύεις εσύ. Λοιπόν, αυτό είναι έτοιμο. Κουτσομπολιά. Τελείωσε αυτό, ήταν. Τελείωσε. Τα μαγειρεύω. Τώρα πέρα από την πλάκα, αυτό το πράγμα έγινε μέσα σε χρόνο ντετέ, έτσι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, ναι. Ξέρεις, κατά την παραδέση Όσο ζωγόντα. έχει το χρόνο σου ντετέ. Είναι ο χρόνος όπου πριν προλάβεις να πεις ντετέ έχει γίνει. Όπου λέμε κίνημα. Τα υλικά είναι λίγο δυσέβρετα, αλλά εντάξει. Όχι, εύκολα είναι. Λοιπόν, λίγο έτσι για να δούμε αν θα πάει στο Δημήτρη να καλιά πάλι. Όχι, εντάξει. Αυτό το βάζουμε σε μια αντικολλητική φόρμα και το ψήνουμε για 7 λεπτά στους 200 βαθμούς Κάνουμε στο μόνο για 7 λεπτά και μετά το χαμηλώνουμε στους 170 και το ψήνουμε άλλα 40. Το θέλει δηλαδή. Τα 47 του τα θέλει. Τα 47. Όσο χρειάζεται για να κάνετε ένα πλήρες Και το βάζουμε στον αέρα. Στον αέρα. Στον αέρα, στο φούρνο στον αέρα. Μάλιστα. Και θα ετοιμάσουμε και το γλάσο του. Αυτό θα το κάνεις εσύ, γιατί αν το κάνω εγώ πραγματικά Όχι, αυτό δεν θα πιτσιλάει. γίνει καραμελωμένη. Βάζουμε ζάχαρη άχνη, Μάλιστα. χυμό από 2 λεμόνια Εύκολο. και το χτυπάμε. Εσείς τελείωσες αυτή τη μοναδική ικανότητα πάντως πραγματικά, το πέρα την πλάκα. Όλα τα πράγματα που φτιάχνουμε κάθε φορά, είτε φαγητά είτε γλυκά, Είναι πολύ απλά. Είναι πολύ, αλλά είναι αλήθεια πολύ απλά. Τι το κάνεις εσύ να φαίνεται ότι είναι πολύ απλά? Όχι, είναι πολύ απλά. Δύο παίζει. Αυτό που ξέρω εγώ, παιδιά, εγώ έχω βρει Έχουμε ένα έχω βρει εγώ το πρώτο στέλνο μου. Τις αναλογίες έτσι στα συστατικά. Κοίταξε, άμα έχουμε μια ζυγαριά είναι εύκολο, δεν είναι τίποτα. Ζυγίζουμε τα υλικά, τα προετοιμάζουμε για να μας βγει πιο εύκολη συνταγή. Αν μπερδευόμαστε, πρώτα πρέπει γενικότερα να κάνουμε μια προετοιμασία στα υλικά. Ναι, αλλά εσύ κάνεις τις αναλογίες σωστές εκεί και μετά ο κόσμος γίνεται σε άλλες αναλογίες από ό,τι πρέπει. Αυτό δεν είναι ωραίο. Είναι γλυκό. Δεν είπε να το φάνε όλο με τη μία.
φωνάξουμε φίλους μας. Και με τις άλλες. Ναι, σίγουρα δεν είπα να το πάμε τη μία, αλλά και με τις άλλες. Αυτό είναι αλήθεια. Λοιπόν, και είναι έτοιμο και το γλάσο. Αν χρειάζεται, βάζουμε λίγο παραπάνω λεμόνι. Να σταματήσει. Όχι, καθόλου. Γιατί και να το κάνει μια χαρά. Και για να καραμελώσουμε και τα αμύγδαλα, βάζουμε σε ένα τηγανάκι 200 γραμμάρια ζάχαρη και 200 γραμμάρια αμύγδαλα. Τα λιώνει η ζάχαρη, γίνεται καραμέλα και το απλώνουμε μετά σε μια λαδόκολα. Και παγώνει και έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Γιατί μιλάς έτσι, γιατί μιλάς έτσι. Ωραία, μοιράστε ό,τι είναι να μοιράσετε. Δημήτρη, νομίζω ότι είναι η ώρα και η στιγμή που παίρνοντας αυτό το υπέροχο δώρο ή δίνοντας το με μένα, θα πορευτείς και θα πας να φέρεις κάτι από κήθε. Έχουμε έφερε ένα υπέροχο καρότσι εδώ. Βέβαια. Υπέροχο καρότσι. Γιατί έχουμε και 20 λεπτές, έχουμε και ανθρώπους που προτείνουμε. Βεβαίως. Πέρα από τον κρατήρα λοιπόν, να σας προτείνω και αυτή την εβδομάδα να τρέξετε σε όλα τα καταστήματα Carrefour.